Λοιπόν, η οποία ολοκληρώνει το σημερινό μας μάθημα είναι το να ακολουθεί το ρομπότ τη μαύρη γραμμή στο πάτωμα. Για να ακολουθούμε μία μαύρη γραμμή πάνω σε μία λευκή πίστα, χρειάζεται να συνδυάσουμε ένα loop και ένα if. Δηλαδή, πρέπει συνέχεια το ρομπότ σε loop να κάνει το εξής. Να του λέμε, αν βρεις μαύρο, στρίψε λίγο δεξιά. Αν βρεις άσπρο, στρίψε λίγο αριστερά. Με αυτόν τον τρόπο το ρομπότ, πατώντας πάνω στη μαύρη γραμμή, στρίβει λίγο και μόλις χάσει το μαύρο, ξαναστρίβει λίγο και πηγαίνει ξανά μέχρι να το ξανασυναντήσει. Και μετά ξαναφεύγει και μετά ξανάρχεται και ξαναφεύγει και ξανάρχεται και με αυτόν τον τρόπο προχωράει σιγά σιγά με μικρά ζιγ-ζακ, όπως δείχνει και η διαφάνεια, προχωράει μπροστά. Όσο πιο απότομες κινήσεις δίνουμε στους κινητήρες, τόσο πιο άτσαλο είναι αυτό το δεξιά-αριστερά που κάνει το ρομπότ, ενώ όσο πιο μικρές και ομαλές, με μικρή ταχύτητα δηλαδή αποκλήσεις δίνουμε στους τροχούς, τόσο πιο ομαλά κάνει μια φιδωτή κίνηση το ρομπότ και προχωράει πάνω στη μαύρη γραμμή. Θα το δείξουμε εδώ και θα προσπαθήσουμε να το φτιάξουμε. Είναι ένα ωραίο, πιο εξελιγμένο προγραμματάκι, πιο έτσι επετζήδικα από τα προηγούμενα και είναι, ξαναλέω, βασική τεχνική για όλους τους διαγωνισμούς ρομποτικής. Γιατί χωρίς να μπορείς να ακολουθείς τη γραμμή στην πίστα, το ρομπότ σου δεν μπορεί να πάει πουθενά. Όλες οι πίστες των διαγωνισμών έχουν πάνω γραμμές και οι γραμμές παίζουν ρόλο στο σενάριο, οπότε καλό είναι να μπορούμε να τις ακολουθούμε. Λοιπόν, να δείξουμε το δικό μας το follow line εδώ. Follow line το λέμε έτσι εμείς στο προγραμματάκι, αυτό που ακολουθάει τη γραμμή, και να προσπαθήσετε και εσείς και τα παιδιά εδώ να το φτιάξετε. Λοιπόν, δείχνω. Δημήτρη. Λοιπόν, για να δούμε λίγο το follow line εδώ. Βλέπουμε ότι το ρομποτάκι κάνει μικρές κινήσεις. Κάνει μικρές κινήσεις δεξιά και αριστερά. Φεύγει λίγο από τη μαύρη γραμμή και ξαναβρίσκει τη μαύρη γραμμή. Όλο αυτό γίνεται με τη χρήση μιας επανάληψης και ένα if, το οποίο λέει αν δεις μαύρο στρίψε λίγο δεξιά, αν δεις άσπρο στρίψε λίγο αριστερά. Κινείται δηλαδή ο ένας τροχός από τους δύο κάθε φορά. Βλέπω ότι ακολουθάει τη γραμμή πιστά, ακόμα και στις κλειστές στροφές, με την ίδια λογική. Αυτό είναι λοιπόν το follow line, θα το κάνουμε και αυτό για να ολοκληρώσουμε τη σημερινή συνάντηση. Εδώ να κάνω μία παρατήρηση ότι εάν έχουμε βάλει όταν βλέπει μαύρο να στρίβει δεξιά, άσπρο να στρίβει αριστερά, τότε μπορεί το ρομποτάκι να ακολουθάει τη μαύρη γραμμή από τη δεξιά της μεριά, όπως λέμε. Δηλαδή είναι πάνω στη μαύρη γραμμή και λίγο δεξιά. Είναι στην άκρη της μαύρης γραμμής, στη δεξιά ακμή. Εκεί που χωρίζεται δηλαδή από τη δεξιά μεριά. Αν το ρομποτάκι ξεφύγει και πάει από την αριστερή πλευρά, επειδή στο μαύρο στρίβει δεξιά και στο άσπρο στρίβει αριστερά, θα φύγει αριστερά και θα χαθεί. Θα απομακρυνθεί δηλαδή από τη μαύρη γραμμή. Αν είχαμε βάλει τις οδηγίες ανάποδα, δηλαδή στο μαύρο να κάνει αριστερά και στο άσπρο δεξιά, τότε ακολουθάμε τη μαύρη γραμμή από την αριστερή της πλευρά. Είναι σημαντικό να ξέρουμε από ποια πλευρά το ρομποτάκι μας, πάνω σε ποια άκρη της μαύρης γραμμής θα πατάει και θα ακολουθάει. Το δικό μας εδώ ακολουθάει τη δεξιά άκρη της μαύρης γραμμής. Και συνεχίζει να την ακολουθάει όσο μιλάμε. Τώρα που έρχεται το ρομποτάκι, παρατηρούμε αυτό που έλεγα, ότι ακολουθάει τις άκρες. Ακολουθάει την άκρη της μαύρης γραμμής, την δεξιά άκρη της μαύρης γραμμής, την αριστερή, με συγχωρείτε, άκρη της μαύρης γραμμής.